Σε δύο φάσεις εξελίσσονται οι έρευνες των υποδιευθύνσεων ασφάλειας Χανίων και Ρεθύμνου για την εξιχνίαση του στιγερού εγκλήματος που βρίσκεται πίσω από τον εντοπισμό ανθρώπινου κεφαλιού, πιθανότατα Ασιάτη, στο εργοστάσιο ανακύκλωσης της Δεδίσα. Η ΜΕΝ υπηρεσία του Ρεθύμνου ψάχνει την πιθανή διαδρομή του απορριμματοφόρου που περισυνέλεξε τις σακούλες με τα φρικιαστικά ευρήματα, αλλά και κάμερες ασφαλείας που ενδεχομένως να έχουν καταγράψει ύποπτες κινήσεις, αν και η παρέλευση του χρόνου δεν ευνοεί. Η ΔΕΗ υποδιεύθυνση ασφάλειας Χανίων είναι σε στενή συνεργασία με την ΔΕΔΙΣΑ, αναζητώντας στο εργοστάσιο το παραμικρό στοιχείο που θα μπορούσε να λύσει το γρίφο. Τα απορριμματοφόρα φορτώνουν με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Από το γειτονικό Ρέθυμνο έρχονται περίπου 110 κυβικά την ημέρα απόβλητα και από τον υπόλοιπο, από τον νομό Χανίων έρχονται περίπου 250 κυβικά την ημέρα. Είναι πάρα πολύ μεγάλες ποσότητες των αποβλήτων. Στις σακούλες που έκρυβαν τα ανθρώπινα μέλη υπήρχαν εκτός των άλλων έγγραφα και αποδείξεις από καταστήματα του Ρεθύμνου, οι οποίες εξετάζονται με προσοχή, χωρίς να είναι βέβαιο ότι σχετίζονται με το σημείο εναπόθεσης του τεμαχισμένου πτώματος. Αυτή είναι η εκτίμηση των αστυνομικών αρχών και προκύπτει από ό,τι ενημερώθηκα και εγώ από έγγραφα τα οποία βρίσκονταν πέριξ των ευρημάτων και παρέπεμπαν σε υπηρεσίες που βρίσκονται στο νομό Ρεθύμνης. Ο ιατροδικαστής Γρηγόρης Λέων πάντως εκτιμά ότι τα σύγχρονα μέσα της ελληνικής αστυνομίας και οι αναλύσεις DNA είναι ικανά να οδηγήσουν στην ταυτότητα του θύματος αλλά και στον αιμοσταγή δολοφόνο. Βέβαια, αυτό που πρέπει να γνωρίζει ο δράστης είναι ότι ακόμα και αν κρύβεται αυτή τη στιγμή, σε κάθε περίπτωση από τις αναλύσεις που θα γίνουν τόσο από τους ιατροδικαστές όσο και από την ελληνική αστυνομία, η οποία πλέον διαθέτει υπερσύγχρονα εργαστήρια, πρέπει να σας πω ότι η ταυτότητά του είναι πάρα πολύ πιθανό να είναι πολύ γρήγορα στα χέρια των αρχών, με την έννοια ότι υπάρχει, είμαι βέβαιος, θα υπάρχει γενετικό υλικό πλούσιο στο θύμα. Οι αστυνομικοί των Χανίων και του Ρεθύμνου συνεχίζουν την έρευνα που στην παρούσα φάση είναι στραμμένη στην κοινότητα αλλοδαπών ασιατικής καταγωγής του Ρεθύμνου.